Για χαρά Cinemaniacs. Όπως ίσως ξέρετε, το DaVinci Resolve στις αρχές του Μαρτίου κυκλοφόρησε την έκδοση 16.2. Την ίδια ημέρα μας έδωσε και μια βιβλιοθήκη ήχων για το πρόγραμμα, την Blackmagic Fairlight Sound Library. Σε αυτή τη βιβλιοθήκη θα βρείτε εντελώς δωρεάν 500 Foley ήχους, τους οποίους μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ελεύθερα σε όλα τα project σας. Τα Foley Sound Effects, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι ήχοι από την καθημερινότητά μας, περισσότερο ή λιγότερο συνηθισμένοι. Όπως για παράδειγμα ο ήχος των παπουτσιών ενός ανθρώπου που περπατάει, ο ήχος της κίνησης σε μια πόλη, μιας πόρτας που ανοίγει και λαϊδίσματα πουλιών, όπλα που πυροβολούν, κάποιοι ήχοι δηλαδή σαν κι αυτούς. Γιατί να χρησιμοποιήσετε αυτούς τους ήχους? Μπορεί για παράδειγμα σε κάποιο βίντεο να μην είχατε καλό μικρόφωνο με αποτέλεσμα να μην έχουν καταγραφεί σωστά οι ήχοι κατά τη διάρκεια της λήψης. Ή μπορεί οι πραγματικοί ήχοι να μην αποδίδουν σωστά το ύφος που θέλετε να έχει η ταινία σας. Ούτως ή άλλως όμως, κάποιοι καλογραμμένοι ήχοι σε στούντιο είναι πολύ καλύτεροι ακόμα και από την πραγματικότητα. Foley ήχους χρησιμοποιούν ακόμα και οι επαγγελματίες του κινηματογράφου, ενώ υπάρχει και ξεχωριστή ειδικότητα στην κινηματογραφική βιομηχανία που το αντικείμενό της είναι να παράγει τέτοιους ήχους στα στούντιο. These shoes I'm going to wear because they have a nice, deep, resonant, authoritative sound and hopefully menacing. It all depends on the shoes you're wearing. This is like a girl's high heel. Listen to your ear, you're going to hear how clicky it is. So then if I was doing Arnold Schwarzenegger, I couldn't do him in these shoes. Flowy, billowy curtains. Hopefully, it brings you into the reality of the film and not takes you out of that experience. The physical aspect of the job, I think, is so fun. There are injuries, though. People have gotten some serious injuries. I tore my knee, cut myself, burned myself, hitting the knees with baseball bats. When I'm creating a sound, I'm always thinking of how to project that sound or how to make that sound just a little cooler than it is in real life. Ας επανέλθουμε στο θέμα μας λοιπόν, που είναι η Fairlight Sound Library, και πάμε να δούμε πώς μπορείτε να την κατεβάσετε, να την κάνετε εγκατάσταση και να την χρησιμοποιήσετε μέσα από το DaVinci Resolve. Αφού επισκεφτείτε τη σελίδα που σας έχω δώσει κάτω στο description, θα κατεβείτε εδώ στο Latest Downloads και θα πάμε να βρούμε τη Fairlight Sound Library. Εδώ βλέπετε ότι 21 Απριλίου κυκλοφόρησε και πιο καινούργια έκδοση του DaVinci Resolve, το 16.2.1. Προχωράμε παρακάτω. Εδώ βλέπετε ότι 6 Μαρτίου είναι η έκδοση που προαναφέραμε, η 16.2, και αμέσως από κάτω είναι το Blackmagic Fairlight Sound Library 1. Εδώ έχει 3 εκδόσεις, για Mac, για Windows και για Linux. Εμείς θα πατήσουμε στο Windows. Αφού συμπλήρωσα τα στοιχεία που μας ζητάει, θα πατήσω το Next. Εδώ θα πατήσω ότι συμφωνώ με τους όρους και Register and Download. Τώρα μας έβγαλε αυτό το παραθυράκι και άρχισε αυτόματα να κατεβαίνει η βιβλιοθήκη. Είναι 920 MB, με μια καλή γραμμή θα σας κάνει γύρω στα 10 λεπτάκια. Μπορεί και πολύ λιγότερο. Όπως βλέπετε έχει κατέβει η βιβλιοθήκη, οπότε είναι σε zip, θα κάνουμε δεξί κλικ, Extract. Και τώρα θα τρέξουμε αυτό το αρχείο για να γίνει η εγκατάσταση. Next. Εδώ να έχετε υπόψη ότι είναι γύρω στο 1,5 GB η βιβλιοθήκη, οπότε να την κάνετε εγκατάσταση σε ένα σκληρό δίσκο ο οποίος θα έχει χώρο. Οπότε αφού επιλέξουμε το φάκελο, πατάμε Next. Δεχόμαστε τους κανονισμούς, Next, και βλέπετε εδώ ότι είναι 1,5 GB η βιβλιοθήκη. Οπότε πατάμε Install και περιμένουμε να γίνει η εγκατάσταση. Ωραία, τελείωσε η εγκατάσταση, οπότε πατάμε Next και Finish. Θα ανοίξω τώρα το DaVinci Resolve.
Εδώ μας λέει αυτό που είδαμε και πριν, ότι έχει βγει η 16.2.1 έκδοση στις 21 Απριλίου. Εγώ δεν το έχω βάλει ακόμα. Οπότε θα πατήσω download. Ανοίγω ένα project για να δούμε λίγο τη βιβλιοθήκη. Οπότε, όπως είμαστε στην αρχική του DaVinci Resolve, θα πάμε εδώ στο Sound Library, στη γενική βιβλιοθήκη δηλαδή. Θα πατήσουμε εδώ αυτό το εικονίδιο και εδώ πρέπει να επιλέξουμε το Fairlight Sound Library για να φορτωθεί το υλικό που μόλις κατεβάσαμε, οι 500 φόλοι ήχοι δηλαδή. Οπότε για να αρχίσουμε να ψάχνουμε, μπορούμε να πατήσουμε εδώ στο Search, γιατί δεν μας τους βγάζει όλους κατευθείαν. Μπορούμε να πατήσουμε εδώ στο Search ένα door και εδώ βλέπετε τα αποτελέσματα από κάτω. Πάμε να δούμε αυτό. Car door. Το επιλέγω και πατάω. Ωραία. Ακούσουμε και αυτό. Ακούτε ότι είναι μία πόρτα. Μία πόρτα που ανοίγει. Τέλεια. Ας ψάξουμε κάτι άλλο. Footstep. Κάποιος άνθρωπος που περπατάει. Ας ψάξουμε, τι άλλο να ψάξουμε. Ας ψάξουμε gun. Επίσης, για να μην επιλέγετε έναν ήχο για να τους ακούσετε, μπορείτε να πάτε στον επόμενο, έτσι. Για λόγους συντομίας, στον επόμενο και στον προηγούμενο δηλαδή. Και επίσης για να ξέρετε στη βιβλιοθήκη ότι επειδή δεν βγαίνουν από την αρχή όλοι οι ήχοι, για να δείτε όλους τους ήχους μπορείτε να πατήσετε 3 φορές το αστεράκι στο search. Οπότε εδώ βγαίνει όλη η λίστα με τους ήχους. Rope Creek Stress Leather. Ένα δέρμα εδώ. Ένα σκηνή πάνω σε ένα μέταλλο. Εντάξει. 5.000 φόλοι ήχοι είναι πάρα πολύ σημαντικό και χρήσιμο για τη δουλειά μας. Πόσο μάλλον όταν είναι και αυτοί δωρεάν. Αν κάποιους ήχους δεν μπορείτε να τους βρείτε εδώ ή δεν μπορείτε να τους βρείτε γενικά στο διαδίκτυο, μπορείτε εύκολα να τους φτιάξετε στο σπίτι σας με ένα καλό μικρόφωνο, με την κάμερα και το μικρόφωνο κοντά στον ήχο μπορείτε να τον δημιουργήσετε από μόνοι σας. Ξέχασα να πω ότι αφού επιλέξουμε τον ήχο, τον παίρνω με drag and drop και τον βάζω μέσα στο project μου. Επίσης και εδώ λειτουργεί το in και το out μέχρι εδώ, οπότε παίρνω το συγκεκριμένο σημείο του ήχου και το βάζω μέσα στην timeline. Τέλεια. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να βοήθησε αυτούς που δεν γνωρίζανε για τη βιβλιοθήκη. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια.